hindsight, it's almost a bigger bitch than you. You're nothing to me, Damon. Τι! Είμαστε όλοι πάνω από 18! Να χώσω! Ώρα 0. Απόψε φορά τα καλά σου και... Dame re, dame re, dame re, dame re. Παρακαλώ. 7. Τι? Κράταμε, χέρια μ' αφήνω, φύλαμε. Δεν θα φύγω, άνοιξε την πόρτα στον ήλιο. Χάρισε μου φως για λίγο. Ξανά πιο ψηλά, θα φύγω πάλι πέρα. Κρατάμε, να ταξιδέψουμε μακριά. Through Light. Στη ζωή, εσύ διαλέγεις τη γεύση. I'm really hungry. Να φας κατά! I mean, I don't mean to be a dick, Damon, but Lane and I have history. Memories, laughs, ups and downs. It's a real relationship. I mean, what you have is just a one-night stand that was probably the result of the sire bond. Νικοπολίδης, Καψής, Σεϊτερίδης, Δέλος, Κυριάκος, Κατζουρένας και στην κορφή της επίθεσης ο Βρίζα! Γιατί με βρίζετε, κύριε? Ένα δώρο για σένα! Σχιζοφρένεια, να μην ξέρω που πατάω. Σε μισώ και σ' αγαπάω. Είμαι πολύ ωραίος, βεβαίως. Είμαι πολύ ωραίος, είμαι αλέντελον. Τις κούκλες 2-2 τις έχω στο γραφείο.